συνεχίσει τη διαδικασία με το δεξιπόδι. Θα βρει δίκτυα. Ο τερματοφύλακας δεν πήρε το βλέμμα του από την μπάλα και δεν ξεγελάστηκε από την προσποίηση του αντιπάλου. Έστειλε τον τερματοφύλακα αλλού. Τι έξυπνη εκτέλεση. Έστειλε τον τερματοφύλακα στην άλλη γωνία. Όχι, απέτυχε να σκοράρει. Αν ευστοχίσει εδώ, τους δίνει αέρα 2 γκολ και ένα τεράστιο ψυχολογικό αβαντάζ. Τι κρίμα, το έχασε. Ο τερματοφύλακας νικήθηκε, αλλά το δοκάρι έδιωξε. Λίγα εκατοστά και θα είχαμε άλλη κατάληξη. Ο τερματοφύλακας έπεσε στη λάθος μεριά. Ο τερματοφύλακας διάλεξε μια γωνιά, αλλά η μπάλα πήγε στην άλλη. Τόσο απλό. Ψυχρή εκτέλεση. Τρομερό χτύπημα που δεν αφήνει ελπίδες στον τερματοφύλακα. Είναι σπεσιαλίστας στα στημένα. Σπάνια αστοχή από αυτή την απόσταση. Σε γέλασε τον γκολκίπερ και την έστειλε μέσα. Τι έξυπνη εκτέλεση. Έστειλε τον τερματοφύλακα στην άλλη γωνία. Το έκανε πολύ εύκολα. Ο τερματοφύλακας διάλεξε μια γωνιά, αλλά η μπάλα πήγε στην άλλη. Τόσο απλό. Η τύχη ενός ολόκληρου συλλόγου κρέμεται από τα πόδια του. Αν δεν σκοράρει, τότε όλα τελειώνουν εδώ. Τι έξυπνη εκτέλεση. Έστειλε τον τερματοφύλακα στην άλλη γωνία. Βρίσκει στο οριζόντιο το δοκάρι. Άτυχος εδώ. Βρήκε με δύναμη το δοκάρι. Μερικές φορές μπαίνει, αλλά τώρα δεν έγινε κάτι τέτοιο. Την έστειλε στην αριστερή γωνία. Βρήκε δίκτυα με όμορφη εκτέλεση. Τρομερή ευστοχία στο σουτ. Όλοι στην ομάδα, οπαδοί, παράγοντες, συμπαίκτες, περιμένουν από αυτόν να το πάρει πάνω του και να τους κάνει χαρούμενους βέβαια. Και με αυτό το σουτ κρίθηκε το παιχνίδι. Πόσο έντονος αγώνας, τίποτα δεν τους ξεχώρισε. Οι νικητές επέδειξαν άριστη στάση και ψυχραιμία στη διαδικασία των πέναλτι. Ήταν μακρύς αγώνας και η διαδικασία των πέναλτι είναι πάντα δύσκολος τρόπος να λήξει ένα παιχνίδι.